centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Καλημέρα σε όλες τις συμπολίτες μας του νομού Καστοριάς. Κουράγιο και δύναμη για όλα που βιώνουμε. Ελπίζουμε με τις καλές μέρες να... φτιάξει η διάθεσή μας, αλλά και ήρθε η άνοιξη, κατάσταση... ήρθε η άνοιξη, αλλά πώς να κρατηθούμε, κύριε Διαμαντόπουλε, τώρα? Εντάξει, θεωρώ πώς ότι να μπορούμε να κρατηθούμε, αρκεί αυτά που μας βάζουν να εφαρμόζουμε να μην είναι πέρα του λογικού. Ναι. Θεωρώ ότι οι συμπολίτες μας, όλες και όλοι, κάνουν αυτό που πρέπει, κάνουν αυτό που πρέπει και θα κάνουν αυτό που πρέπει. Πάμε να δούμε λίγο πώς θα βλέπετε τα πράγματα από την δική σας πλευρά. Τι είναι αυτό που χρειαζόμαστε σήμερα στην Καστοριά περισσότερο από ποτέ, την ώρα που Δευτέρα ή Τρίτη ανακοινώνεται η παράταση ημί των περιοριστικών μέτρων και της καραντίνας για την Δημοτική Ενότητα Μεσοποταμίας? Κύριε Ατσούλη, αυτό που χρειάζεται όχι μόνο ο νομός Καστοριάς, όλη η χώρα, είναι ένα δημόσιο σύστημα υγείας, το οποίο δεν θα μπορεί να κουτσοδουλεύει σε φυσιολογικές καταστάσεις, θα μπορεί να είναι επαρκέστατο για να σώζει ζωές σε τέτοιου είδους κρίση. Μάλιστα. Αυτό πρέπει να γίνει ξεκάθαρο. Αυτό είναι για το οποίο εμείς στην αριστερά παλεύαμε τόσα χρόνια, κρούαμε τον κόδωνα του κινδύνου, αλλά η νεοφιλελεύθερη σκέψη είναι πολύ εφήμερη και με τον πολιτικό του σχεδιασμό κοιτάει το εφήμερο, το κέρδος και όχι όλο αυτό. Τώρα θα μπορούσα να το επεκτείνω, για παράδειγμα, πώς δηλαδή λειτουργούσαν και λειτουργούν. Πριν το επεκτείνουμε σε αυτή την κατεύθυνση, να το προσδιορίσουμε λίγο για το νοσοκομείο της Καστοριάς, το οποίο πραγματικά με την υπεράνθρωπη προσπάθεια των ανθρώπων κατορθώνει και στέκεται αξιοπρεπώς απέναντι σε αυτήν την τεράστια κρίση. Αλλά πώς να σταθεί και πόσο ακόμα να σταθούν όρθιοι αυτοί οι άνθρωποι, όταν από την προηγούμενη χρονιά έχουμε την έγκριση ενός γιατρού πνευμονολόγου που θέλει και να έρθει, δεν είναι άγωνος ο διαγωνισμός, και δεν δημοσιεύεται ένα ΦΕΚ για να έρθει ο άνθρωπος αυτός στην Καστοριά, την ώρα που οι ανάγκες για ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό σήμερα είναι πολλαπλάσιες? Πώς να πάμε λοιπόν μπροστά? Νομίζω αυτή είναι η κρίση, αυτή είναι η πανδημία, έχει αποκαλύψει σε όλο το μέγεθος το πρόβλημα που υπάρχει. Πλέον το παραδέχονται και αυτοί που το δημιούργησαν, οι κυβερνώντες, οι μνημονιακοί κυβερνώντες, με μια συνέχεια από το 2010 μέχρι τώρα. Το ζήτημα είναι ότι το παραδέχονται στα λόγια, λένε λόγια παχιά, δεν κάνουν πράξεις. Δεν κάνουν πράξεις όμως, όχι ότι δεν θα ήθελε κάποιος από τους κυβερνώντες αυτή τη στιγμή να βγει από τη δύσκολη κατάσταση, όμως το να γκρεμίζεις είναι εύκολο, το να χτίζεις είναι δύσκολο. Γι' αυτό αυτό που θα έλεγα είναι ότι μπορούμε όλοι, ακόμη και αυτοί οι νεοφιλελεύθεροι αυτή τη στιγμή, να συμφωνήσουμε σε ένα μίνιμουμ σχέδιο που δεν είναι εύκολο να υλοποιηθεί. Ακριβώς. Γιατί εννοούμε, κύριε Διαμαντόπουλε? Προχθές, ας πούμε, είχαν μια σύσκεψη, τους κάλεσε ο διοικητής του νοσοκομείου πριν δύο μέρες, βουλευτές εκεί, αντιπεριφυράσεις κτλ. Ζητήθηκαν 2-3 πνευμονολόγοι, ζητήθηκαν αναισθησιολόγοι, ζητούν νοσηλευτικό προσωπικό. Κάποια στιγμή ο κύριος Τζικαλάγιας είπε ότι είναι και οτοπικό να ζητάμε αυτή την ώρα γιατρούς. Απ' την άλλη ακούμε για νοσοκομεία άλλα της χώρας ότι έχουμε προσλήψεις, 17 στα Γρεβένα, που μου έλεγαν σήμερα κάτω σε άλλα νησιά, εκεί Ζάκυνθο και τα λοιπά, προσλήψεις. Τι συμβαίνει εδώ? Δηλαδή πόσο μεγάλο πρέπει να γίνει το πρόβλημα στην Καστοριά για να έρθει ένας άνθρωπος εδώ? Στείλαν κάποιους στρατιωτικούς, οι οποίοι δεν είναι καν στο νοσοκομείο. Με τα τηλέφωνα συνοούνται από το πρώην Κέντρο Περιβαλλοντικής Εκπαίδευσης, όπου είναι η πρόνοια του Δήμου. Αυτό όλο αποκαλύπτει ότι το μόνο που τους ενδιαφέρει είναι μια επικοινωνιακή διαχείριση της οργής που αναμενόμενα θα αρχίσει να συσσωρεύεται στον κόσμο. Είδαμε όντως να εξαγγέλουν βοήθεια από στρατιωτικούς ιατρούς και τα υπόλοιπα. Αυτό όμως ή είναι μια επικοινωνιακή τακτική που θα τη χαρακτήριζα τραγελαφική, ή αποκαλύπτει έναν μηδενικό σχεδιασμό. Γιατί όντως παίρνουν, ας πούμε, μεταθέτουν κάποιους στρατιωτικούς ιατρούς ή τους αποσπούν ή παίρνουν εντολές, τέλος πάντων, να έρθουν να βοηθήσουν εδώ και αναγκάζονται να υλοποιήσουν έναν σχεδιασμό. Οι οποίοι όμως δεν είναι καν στο νοσοκομείο, είναι στις δομές της πρόνοιας. Ναι, ακριβώς. Δηλαδή δείχνει να μην υπάρχει κεντρικός σχεδιασμός. Αυτό είναι ο δεδομένο, έχει αποκαλυφθεί.
Αυτή τη στιγμή θα δηλαδή, έχουμε... Αν είναι να συνομούμαστε στο τέλος με τηλέφωνο, αυτό θέλω να πω. Δεν χρειάζεται καν να έρθουν εδώ. Θα είναι και εκεί που είναι και θα συνομούμαστε πάλι με τα τηλέφωνα. Κοιτάξτε, κύριε Ατσούλη, εγώ δεν θα υποκαταστήσω και δεν θα αντικαταστήσω τους υγειονομικούς και το σχεδιασμό. Το που μπορεί να είναι κάποιος ωφέλιμος, το ξέρουν οι υγειονομικοί. Το ζήτημα είναι όμως για τους πολιτικούς ότι πρέπει να εφαρμόζουν μια γενική στρατηγική. Αυτή τη γενική στρατηγική θα τη σχεδιάσουν, την τακτική μάλλον τη στρατηγική, θα τη σχεδιάσουν οι υγειονομικοί. Λοιπόν, από αυτή την άποψη, εδώ πέρα δεν πάρθηκε καμία πολιτική ευθύνη, ναι. Ενώ υπήρχε αυτό το πράγμα στην Κίνα και χτύπησε στην Ιταλία, να γίνει το απλό. Να γίνουν έλεγχοι σε όλους τους χώρους εισόδου, όπως γινόταν και σε χώρες οι οποίες εμείς θεωρούμε που ανάπτυξε. Εγώ ξέρω προσωπικά, από εμπειρία γνωστού μου, πως το Πακιστάν, όποιος έμπαινε και έβγαινε, έκανε το τεστ, έβγαινε σε κάποιες ώρες και ανάλογα υπήρχε η μεταχείριση. Προσέξτε, όχι μόνο σε όποιον έμπαινε στο Πακιστάν, ναι, και σε όποιον έβγαινε. Ναι. Αυτό δεν έγινε καθόλου εδώ. Αυτό ξεκίνησε μια κατάσταση που βιώσαμε εδώ, να απευθύνονται άνθρωποι οι οποίοι είχαν ταξιδέψει, να απευθύνεται πόσο επιβεβαιώνει ο Περιφερειάρχης, δεν θα τον αμφισβητήσω σε αυτό, ο διοικητής του νοσοκομείου στον Εώδη και ο Δή να λέει, είχατε 400 ταξιδιώτες στην Ιταλία, στη Βόρεια Ιταλία. Εάν δεν έχουν συμπτώματα, έτσι έχει λεχθεί από βοηθήσεις. Μα έτσι είναι. Αυτή ήταν η οδηγία τότε. Αυτή ήταν η οδηγία τότε. Ναι, ωραία. Άρα έχουμε έναν ανεπαρκέστατο ΕΟΔΗ, μια τραγική πολιτική από το Υπουργείο Υγείας στην Ελλάδα, η οποία εξελίσσεται σε όλο αυτό που ζούμε. Από την άλλη, αν δούμε την μεγάλη εικόνα και όχι την Καστοριά, αλλά την Ελλάδα, η Ελλάδα είναι σε φοβερά πλεονεκτική θέση σε σχέση με προηγμένες υγειονομικά χώρες. Κοιτάξτε, κύριε Ανατσούλη, τώρα εδώ πέρα μπαίνουν παράγοντες. Κολοσσοί δημοσιογραφικοί βλέπουν το εγκόμιο των ανθρώπων που ασχολούνται με αυτό το θέμα και κατόρθωσαν να περιορίσουν την Ελλάδα σε αυτά τα κρούσματα και σε αυτούς τους θανάτους. Κοιτάξτε, κύριε Ανατσούλη, μακάρι αυτοί οι άνθρωποι όντως να λειτουργήσαν όπως θα έπρεπε. Όμως, εγώ βλέπω το εξής. Και δεν θέλω να μπαίνω πραγματικά στις στατιστικές, γιατί κάνουμε τη ζωή στατιστική. Ούτε μεγάλα λόγια θα πω υπέρ τους, ούτε κατά τους. Όλοι κρίνονται. Όμως, αν δούμε βάση της Βαλκανικής Χερσονήσου, δεν είμαστε, ας πούμε, και σε πολύ καλύτερη σχέση. Αν συγκρίνουμε τον τουρισμό, γιατί ο δικός μας τουρισμός είναι κυρίως το καλοκαίρι, έτσι, με τις Ιταλίες, τις Γαλλίες και των υπολείπων χωρών, οι οποίες λειτουργούν και ως συνεδριακά κέντρα, διακομιστικά κέντρα, είναι, παιδί μου, πιο αναπτυγμένες χώρες από εμάς, σε διάφορους άλλους τομείς της οικονομίας. Δεν είναι τυχαίο ότι πήγαν δικοί μας στο Μιλάνο σε εμπορική έκθεση. Έτσι. Ναι, ναι. Λοιπόν, ναι. Οπότε αυτό δείχνει ότι έχουν άλλη κινητικότητα αυτές οι χώρες, άλλες εμπορικές συναλλαγές, άλλο τουρισμό το χειμώνα, περισσότερους επισκέπτες. Τέλος πάντων, δεν θέλω η τοποθέτησή μου να γίνει κατά κύριο λόγο κριτική στο σχέδιο που εφαρμόζουν οι υγειονομικοί εδώ. Ναι. Η κριτική μου και η κριτική της αριστερής συμπόρευσης με πολλαπλά δελτίο τύπου βάζει το πρόβλημα στη βάση του και κάνει κριτική. Ότι αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση, ακόμη και κάποιες θέσεις που εξήγηλε, είναι κοροϊδία. Όταν καλείς κάποιον υγειονομικό να μπει τώρα στη μάχη, με κίνδυνο ακόμη για τη ζωή του, για να τον προσλάβεις για 4 μήνες, αυτό είναι κοροϊδία. Κάθε υγειονομικός θα σκεφτεί ότι αυτή είναι η κυβέρνηση, είναι οφειλελεύθερη, αυτή τη στιγμή δεν λαμβάνει το μήνυμα και δεν αλλάζει τακτική και στρατηγική στην υγεία να χτίσει κάτι άλλο για την επόμενη πανδημία. Απλά θέλει να μας πάρει, να μας βάλει στην πρώτη γραμμή, να πάρουμε κάτι λίγα, να μείνουμε μερικούς μήνες και μετά να βρεθούμε στα αζήτητα. Αυτό κανείς, κύριε Νατσούλη, δεν μπαίνει στη διαδικασία αυτή να το κάνει, να το υλοποιήσει. Αυτό είναι το πρόβλημα. Εμείς είπαμε πως ο κόσμος έχει σταθεί ιδιαίτερα προσεκτικός και ιδιαίτερα συνεπής. Αυτό που βλέπουμε όμως είναι μια καμπάνια μονόπατα στην ατομική ευθύνη. Εμείς αναγνωρίζουμε ότι δεν υπάρχει, ότι υπάρχει ατομική ευθύνη, αλλά λειτουργεί ο κόσμος με μια συλλογική υπευθυνότητα. Ναι. Δεν είναι μόνο το τομάρι μας, είναι οι γονείς μας. Είναι η ατομική ευθύνη όντως, αλλά από εκεί και μετά υπάρχει και η κυβερνητική ευθύνη, υπάρχει και πολλά. Αυτό που κάνει ο κόσμος για μας είναι συλλογική κουλτούρα. Είναι μια συλλογική κουλτούρα που αντιλαμβάνεται τον διπλανό του. Γιατί οι νεολαίοι κυρίως, δεν έχουμε κανένα ιδιαίτερο πρόβλημα, και εγώ που είμαι στα 40, όμως ο κόσμος, η νεολαία, που ήμασταν συνηθισμένοι να βγαίνουμε περισσότερο έξω, έχουμε συμμαζευτεί κατά πολύ, πάρα πολύ. Και αυτό δείχνει μια συλλογική ευθύνη, μια συλλογική κουλτούρα για τους ανθρώπους
που είναι στο, στην επικίνδυνη ζώνη, σε φαδείς ομάδες. Άρα, αυτό που πρέπει να τονίζεται είναι ότι πρέπει να σκεφτόμαστε συλλογικά. Από εκεί και πέρα, η κυβέρνηση δεν αναλαμβάνει το βάρος το δικό της, το βάρος των ευθυνών. Κοιτάει συνέχεια να βγάζει, να καταγγέλει την ατομική ευθύνη, να παίρνει μέτρα υπέρ του δέοντος, αυστηρά μέτρα, που ξεπερνούν τη λογική. Αυτή τη στιγμή ο νομός Καστοριά δεν είναι πιο πυκνοκατοικημένος. Το κύριο πρόβλημα είναι ο συγχρονισμός. Οπότε όταν πας και παίρνεις μέτρα απαγόρευσης μετά τις 8, όταν βάζεις το Δήμο ουσιαστικά έργους οριστικού που είναι υπέρ του αυτό που έκανε, να δημιουργεί ένα δικό του αρχείο και να δίνει, να εκδίδει ουσιαστικά άδεια σε ανθρώπους να πάνε και να κοιτάξουν ανήμπορους ανθρώπους, σημαίνει ότι αυτό που έχει εφαρμόσει η κυβέρνηση είναι τραγελαφικά αστείο, τραγικό τελείως, και ότι η αυτοδιοίκηση από μόνη της αρχίζεται και αυτορυθμίζεται. Ο κόσμος δεν πειθαρχεί σε αυτά τα ανόητα μέτρα, πειθαρχεί όμως στο ζήτημα του συγχρονισμού, των ελάχιστων εξόδων από το σπίτι και τα απαραίτητα. Αυτό συμβαίνει. Όταν όμως η κυβέρνηση πάει και παίρνει πιο αυστηρά μέτρα, το κάνει για να δείξει ότι κάτι κάνει, και όταν έρθει κανένας άσχημος λογαριασμός που ελπίζουμε όλοι να μην έρθει, να πει: όπα, εγώ τα έκανα αυτά. Μισό λεπτό όμως, κύριε Διαμαντόπουλε, για να τα βάλουμε λίγο με τη σειρά. Αυτή τη στιγμή ισχύουν κάποια περιοριστικά μέτρα για Καστοριά, Άργος και τον υπόλοιπο νομό, και κάποια πιο ειδικότερα μέτρα, πιο σκληρή καραντίνα για την πρώην Δημοτική Ενότητα Μεσοποταμίας. Καλός ή κακός είναι το ερώτημα. Η καραντίνα είναι, δεν είναι μια πολιτική απόφαση. Η καραντίνα είναι μια απόφαση που έρχεται με υγειονομικό. Το νομός Καστοριάς όμως, το 8 με 8, ή αυτό το πρόβλημα που βάζει σε εμένα που έχω γονείς οι οποίοι είναι σε φαθείς ομάδες. Το 8 με 8 ισχύει και στη Μύκονο. Δηλαδή η Μύκονος έγινε Καστοριά για πρώτη φορά. Λοιπόν, να το πούμε και αυτό. Το 8 με 8 εφαρμόστηκε για πρώτη φορά στην Καστοριά και η επόμενη περιοχή που εφαρμόστηκε ήταν η Μύκονος. Αυτό που λέω εγώ, κύριε Νατσούλη, είναι ότι τα ως τώρα μέτρα που υπήρχαν είχαν γίνει σεβαστά από τον κόσμο και λειτουργούσαν. Τα αυστηρότερα μέτρα έχουν κυρίως ό,τι δεν αφορά περιοχές με καραντίνα, που χρήζει υγειονομικός να υπάρξει, να εφαρμοστεί καραντίνα, είναι τελείως διαφορετικό, έτσι. Είναι το επικάλυμα, είναι η επικάλυψη της ανικανότητας της κυβέρνησης. Εμένα αυτή τη στιγμή ουσιαστικά μου λέει ότι δεν θα πάω στους γονείς μου να κάνω κάποια πράγματα, γιατί ανήκουν σε φαθείς ομάδες, που αυτά θεωρητικά θα τα κάλυπτε το ανεπαρκές από άποψη προσωπικού, έτσι, όχι ικανοτήτων και διάθεσης, βοήθεια στο σπίτι. Αυτό ουσιαστικά το παραδέχτηκαν και οι Δήμοι, το παραδέχτηκε ουσιαστικά και ο Δήμος Άργος Οριστικού με αυτό που έκανε, που εκδίδει, ας το πούμε έτσι, βεβαιώσεις που μπορείς να πας να κάνεις αυτό. Χωρίς τη λογική. Σε αυτό είμαστε αντίθετα εμείς. Αυτό που βλέπουμε επίσης είναι να γίνεται μια αυστηρή πολιτική στις ελευθερίες των ανθρώπων, αλλά τα εργοστάσια να παραμένουν ανοιχτά. Κατανοούμε πως κάποιες δουλειές, όπως και είναι και η δική μου. Εγώ εργάζομαι μέχρι το μεσημέρι. Οι συνάδελφοι εδώ εργαζόμαστε. Έχουμε πάρει απόφαση να μην μπαίνουμε στο σπίτι, αλλά κάνουμε τα πάντα για να λύνουμε τα προβλήματα του κόσμου. Δεν μπορούμε να τηλεπικοινωνίες, δεν θα εργαζόμαστε. Ειδικά αλλά βλέπουμε εργοστάσια στην παραγωγή. Ναι, εργοστάσια στην παραγωγή, κύριε Νατσούλη, να μην δουλεύουν με ποσοστά ασφαλείας. Τα λαϊκά στρώματα και εργατιά να μεταφέρεται με λεωφορεία και να συγχρονίζεται. Άρα βλέπουμε υπέρ του δέοντος. Στο εύκολο να πούμε, μην κυκλοφορείτε μετά τις 8, έτσι. Μην αφήσετε στο αραιοκατοικημένο Άργος Οριστικό και στην Καστοριά ανά δύο, όπου μπορείτε και όπου υπάρχουν χώροι. Αλλά τα εργοστάσια να δουλεύουν full παραγωγή. Αυτές οι αντιφάσεις δείχνουν και το μηδενικό σχέδιο και τη διάθεση της κυβέρνησης να γίνει μόνο η γκουβερνάντα, η νταντά του κόσμου, να φοβερίζει από τη μία, να χαϊδεύει από την άλλη και να καλύπτει τον εαυτό της. Όλο το υγειονομικό, ανεπαρκέστατο, ανύπαρκτο θα έλεγα σχέδιο, αυτό αποκαλύπτει. Σε αυτό εμείς είμαστε αντίθετοι. Καλούμε τον κόσμο να διατηρήσει την ψυχραιμία του, να εφαρμόσει αυτά που ξέρει ότι είναι λογικά, αλλά δεν μπορούμε να πούμε σε έναν άνθρωπο ότι θα βγάλει το σκυλί σου μέχρι στις 8, γιατί αν το βγάλει στις 10 έγινε κάτι. Ή τον κόσμο τώρα που έχει ηλιοφάνεια, ότι δεν θα περπατήσει στον περιφερειακό του Άργους. Πώς να περπατήσουν σε αυτόν τον περιφερειακό και πώς να έρθουν σε επαφή, έτσι. Γιατί υπάρχει η σκέψη του Χαρδαλιά και του Μητσοτάκη. Μάλιστα. Κάποια πράγματα ορίζονται από τη λογική και τα θεωρούμε αυτονόητα. Το θέμα είναι αν
υπολογίζετε ότι θα κρατήσει πολύ ακόμη αυτό το πράγμα, δηλαδή αν πιστεύετε ότι πάμε και για καλοκαίρι, αν πιστεύετε ότι οι αντοχές του κόσμου λιγοστεύουν σιγά σιγά. Εγώ δεν μπορώ να πω τώρα, θα ήμουν ανεύθυνος να πω ότι πιστεύω κάτι και να... αλλά υπάρχει και ζήτηση στις εξαγγελίες των 6, έτσι έχουμε αλλάξει, και αυτό δεν το λέω ούτε ειρωνικά ούτε υποτιμητικά, όταν έχουμε αλλάξει 6 φορές άποψη υγειονομική, αυτοί που διαχειρίζονται τώρα τον ΕΟΔΗ και όλη την κατάσταση για το αν ωφελεί η μάσκα ή όχι, υπάρχει ένα ζήτημα. Καταλαβαίνουμε όλοι ότι είναι δυναμική αυτή η κρίση που ζούμε, βάζει τους υγειονομικούς σε πολλές σκέψεις, σε αλλαγή αποφάσεων τακτικών, πράγμα που ουσιαστικά γίνεται γιατί υπάρχουν συνεχώς νέα στοιχεία, ναι, νέα δεδομένα, που έρχονται στην αντιμετώπιση. Γιατί ακόμη μαθαίνουμε ακόμη τον ιό. Αυτό είναι το πρόβλημα. Ναι, ακόμη δεν θα πω εγώ να πω αυτό που είπε ο Δήμαρχος Άργος Ορεστικού, ο οποίος μπορεί να ξέρει, να έχει μια πληροφορία παραπάνω, ότι στάνταρ όσο ανεβαίνει η θερμοκρασία θα έχουμε και λιγότερο ποσοστό διασποράς. Αυτό δεν μπορώ να το πω εγώ. Το έχουν πει κάποιοι επιστήμονες, μένει να το δούμε. Τουλάχιστον το ευχόμαστε. Αυτό δεν μπορεί να το λέει ούτε ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας ως δεδομένο. Υπάρχουν όμως στοιχεία που δείχνουν κάτι τέτοιο. Οπότε ας είμαστε λίγο φιδωλοί, ας είμαστε υπομονετικοί και θα δείξει. Αλλά να μην προσπαθούν οι κυβερνώντες, τα στελέχη τα τοπικά της Νέας Δημοκρατίας, να παίζουν με τις στατιστικές, να θέλουν να εμφανίσουν ντε και καλά ότι όλα στρώνουν και δεν υπάρχει πρόβλημα, να γίνεται τώρα δημόσια λόγος ότι οι κακοί δημοσιογράφοι κανονικά έπρεπε τους άνω των 80 χρονών όταν πεθαίνουν να λένε ότι πήγαν από γυρατιά και όχι από κορονοϊό και άλλες καταστάσεις οι οποίες είναι απαράδεκτες. Να αντιμετωπίσουμε όλοι με ψυχραιμία, να αποδώσουμε από τώρα τις ευθύνες εκεί που πρέπει, μήπως αυτοί που παραμένουν υπεύθυνοι, που κάναν τραγικά λάθη πριν, αρχίσουν να διορθώνονται. Μάλιστα. Κάτι να αφήσουν όλοι την επιμέρους επικοινωνιακή διαχείριση και να μπούμε στην ουσία. Ενίσχυση του συστήματος υγείας τώρα. Όλοι, δίνει, περιφέρειες, υπουργεία, όλη η δύναμη, όλη η πόρη εκεί. Όχι στη διαφήμιση της καμπάνιας με 11 εκατομμύρια, όχι να πληρώνουμε στο διπλάσιο μια κλίνη μέσα του ιδιωτικού τομέα, όλα επίταξη τώρα για τον κοινό αγώνα, που δεν μπορεί αυτός ο κοινός αγώνας να μην γίνει από τις δημόσιες δυνάμεις, από τη δημόσια υγεία, από όλο το δημόσιο σύστημα που θέλει αυτή τη στιγμή στήριξη και πόρους. Μια τελευταία ερώτηση. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ναι, το ευρωομόλογο είναι το ελάχιστο, να πάρουμε αυτούς τους πόρους και να σηκώσει όλη η Ευρωπαϊκή Ένωση αυτό το πράγμα. Γιατί κλείνω σε αυτό και σας ακούω, κύριε Νατσούλη, θυμάστε όταν εμείς το πρώτο εξάμεινο του 2016, άσχετα τι έκανε μετά ο ΣΥΡΙΖΑ, όταν προσπαθούσαμε να συγκρουόμαστε και προσπαθούσαμε να κάνουμε κάτι για τη χώρα που υπαγορευόταν από τη λογική, μας λέγανε ότι αν βγούμε από το ευρώ και βγει ας πούμε μια τέτοιου τύπου κρίση, δεν θα έχουμε νοσοκομεία, δεν θα έχουμε φάρμακα, δεν θα έχουμε εξοπλισμό, δεν. Και τώρα τι έχουμε, κύριε Νατσούλη, που είμαστε μέσα στην Ευρώπη? Να μας λένε πηγαίνετε υπογράψτε και άλλο μνημόνιο για να πάρετε τα 2 δις που είναι ανεπαρκέστατα να στηρίξετε υγεία και οικονομία. Τα θυμάστε αυτά, να τα θυμούνται και μένουμε Ευρώπη που κυβερνούν τώρα και αντιπαλητεύονται. Τώρα, με αυτό έχει περίπου και η τελευταία ερώτηση που θέλω να σας κάνω. Υπήρξατε βουλευτή σε αυτό το νόμο. Σήμερα είναι ο κύριος Τζικαλάκης και η κυρία Τελεγιώριδου. Έχετε κάτι να παρατηρήσετε στις κινήσεις τους, στη δράση τους, στα λεγόμενά τους γύρω από αυτήν την κρίση και στην Καστοριά? Αυτό που έχω να παρατηρήσω είναι και οι δύο μνημονιακοί βουλευτές, οι οποίοι ουσιαστικά έχουν υπογράψει αυτή την εξαθλίωση του κόσμου και των συστημάτων υγείας και του κρατικού μηχανισμού. Αυτό είναι το κοινό τους. Ένα. Δεύτερον, ότι λόγω αναφοράς στο πολιτικό ακροατήριό τους έχουν και κάποια διαφοροποίηση ακόμη και στο ζήτημα της υγείας, υπάρχει. Δεν θα πω όχι όταν η προηγούμενη κυβέρνηση είχε εξαγγείλει κάποιες προσλήψεις, η οποία η κυβέρνηση τωρινή δεν τις έκανε. Όμως αυτό θα ήταν μια ασπιρίνη. Θα έπαιρναν κάτι θετικό, δεν ήταν ασπιρίνη. Από εκεί και πέρα, αυτό που τους νοιάζει είναι η επικοινωνιακή και πολιτική διαχείριση του πράγματος, γιατί ουσιαστικά δεν συγκρούονται με αυτά τα πράγματα που ερχόμαστε αντιμέτωποι. Δεν συγκρούονται. Αυτή τη στιγμή έχουμε μια Ευρωπαϊκή Ένωση η οποία κοίτει πάλι τις χώρες του Νότου σε μνημόνια. Ελάχιστα λέγονται και από το ΣΥΡΙΖΑ, εννοείται πως η Νέα Δημοκρατία δεν λέει τίποτα, που όμως αν ήταν στα πράγματα ο ΣΥΡΙΖΑ ξανά,
πέρα από μια ρητορική τέτοια, δεν θα έκανε κάτι το οποίο θα μας άλλαζε τις ζωές. Το έχει δείξει το 2015. Το 2015 η κυρία Τελγιορίδου πήρε θέση πέρα αυτού που ζούμε. Έλεγε ότι θα αλλάξει με παράλληλα προγράμματα. Κανένα παράλληλο πρόγραμμα δεν είδαμε. Οι άλλοι βρήκαν άλλο τρόπο να πείσουν τον κόσμο ότι αυτή πρέπει. Με εθνικά θέματα, με εθνικές τραγωδίες όπως το Μάτι. Λοιπόν, αυτό που βλέπω είναι μια κοινή πολιτική που διαφέρει ελάχιστα επικοινωνιακά. Αυτό που θα τους έλεγα είναι αυτή τη στιγμή να σταθούν στο ύψος των περιστάσεων. Το ύψος των περιστάσεων απαιτεί αλήθεια, ένα επαναπροσδιορισμό της πολιτικής τους πρακτικής και τακτικής, κάτι όμως που δεν βλέπω. Δεν βάζουν τα ζητήματα όπως πρέπει. Δεν θα αναφερθώ σε πληροφορίες που έχω τις συντιώδες πίσω από κλειστές πόρτες, που μπορεί να έχετε και εσείς, και τι λέει ο καθένας και τι υπολόγιζε ο καθένας να γίνει. Γιατί θα είμαι ανεύθυνος από τη στιγμή που δεν έχουν δημοσιοποιηθεί από τους ίδιους. Ωραία. Κύριε Διαμαντόπουλε. Όμως επειδή κυκλοφορούν, όλοι ξέρουμε και ο κόσμος δεν είναι κουτός. Αυτό που εύχομαι είναι να γίνει πράξη η στήριξη των υγειονομικών, όλων των κρατικών δομών, να γίνουν αυτά που πρέπει να γίνουν, να δοθεί ένα πολύ πιο πλουσιοπάραχο πακέτο για την οικονομία, να καλύψει όσους μένουν απ' έξω, την αγροτιά, την κτηνοτροφία, ανθρώπους οι οποίοι λήξαν οι συμβάσεις 14 με 21 και δεν είναι μέσα στα 800 ευρώ, να αλλάξει αυτήν η τακτική. Σε όλες τις άλλες χώρες καλύπτουν 70, 80 ή 100% των μισθών, για να μπορέσουμε να πούμε και εμείς ότι αντέχουμε, κύριε Νατσούλη, στα σπίτια μας, αντέχουμε ένας κόσμος χωρίς τη δουλειά τους, διότι και έχουμε αυτό το ψυχολογικό που μας βαραίνει, αυτή την καταπίεση που ζούμε εθελοντικά μέσα στα σπίτια, αλλά υπάρχει και για πολύ κόσμο η επιβίωση. Και ίσως βρεθεί και η κυβέρνηση να διαλέξει, ενώ δεν έχει πάρει την κατηγούσα η πανδημία, σε λίγο καιρό, να διαλέξει ή να βάλει σε κίνδυνο ζωές για να σταθεί η οικονομία στα πόδια της, θα βρεθεί σε ένα δίλημα, πιστεύω. Ελπίζω να βοηθήσει ο καιρός, να έχουν δει και αυτοί που λένε ότι ο καιρός θα βοηθήσει. Να σωθούμε από τον καιρό. Λοιπόν, ναι, να σωθούμε από τον καιρό για να μην μέχρι που να βρεθούν και τα φάρμακα. Λοιπόν, πραγματικά τραγικά διλήμματα. Κύριε Διαμαντόπουλε, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα μαζί μας. Έχουν έρθει καλά, πολλά μηνύματα κατά τη διάρκεια που μιλούσαμε. Άλλα διαφωνούν, αλλά ο φίλος ο Γιάννης λέει ότι σε αγαπάει και σου στέλνει και την καλημέρα. Λοιπόν, έγινε. Σε ευχαριστώ. Καλημέρα σε όλους. Εμείς, σαν ΟΤΕΙ εργαζόμενοι, προσπαθούμε όλη την ημέρα να ο κόσμος που βρίσκεται στα σπίτια του να έχει τη δυνατότητα τουλάχιστον στο τηλέφωνο και στο ίντερνετ. Κάνουμε τα πάντα, ρισκάρουμε κι εμείς όσο είναι δυνατόν, χωρίς να ρισκάρουμε την υγεία των συμπολιτών μας, να έχουμε τον κόσμο όσο μπορούμε να μπορεί να επικοινωνεί με τους οικείους του, με τους μακρινούς συγγενείς, με όσους νοιάζονται και... Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Διαμαντόπουλο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλά, αυτά λοιπόν ήταν ο κύριος Διαμαντόπουλος, πρώην βουλευτής ΣΥΡΙΖΑ νομού Καστοριάς. centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση.